Φαγητό που τρώγεται γρήγορα. Είναι δύσκολο να χωνευτεί, επειδή δεν εκκρίνονται οι χημοί οι οποίοι παράγονται κατά τη διάρκεια του μασήματος για να γίνει χώνευση. Μην τρώτε όταν είστε κάτω από πίεση, στεναχώρια ή θυμό, επειδή αυτό επιβαρύνει το πεπτικό σύστημα. Για να αυξηθεί η απόλαυση του φαγητού, να βελτιωθεί ο μεταβολισμός και το πεπτικό σύστημα, να αυξηθεί η ζωτικότητα και για να παίρνετε τα πλήρη θρεπτικά στοιχεία, μπορείτε να ακολουθήσετε τις πιο κάτω πρακτικές. Όποτε τρώτε, να είστε καθιστοί. Μην τρώτε στέκοντας, παρακολουθώντας τηλεόραση, περπατώντας ή μιλώντας στο τηλέφωνο. Χρησιμοποιείτε καλά πιάτα και ποτήρια, ώστε να τιμάτε την τακτική του φαγητού, αναγνωρίζοντας τη σημασία του για το σώμα. Να τρώτε όταν είναι άδειο το στομάχι. Να εμπιστεύεστε τα μηνύματα του σώματός σας. Μην βάζετε άλλη μπουκιά στο στόμα σας μέχρι να πάει στο στομάχι η προηγούμενη. Μην μιλάτε όταν έχετε φαγητό στο στόμα. Να τρώτε 2 χούφτες φαγητού, ώστε να γεμίζουν μόνο τα 2 τρίτα του στομάχου και να μένει το 1 τρίτο για τη χώνευση. Εάν τελικά πεινάτε ακόμη, περιμένετε για 5 λεπτά και αν συνεχίσει το ίδιο αίσθημα, πάρτε ακόμα λίγο φαγητό. Να τρώτε σε άνετη ατμόσφαιρα, να αποφεύγετε το πλήθος, τη φασαρία και μην τρώτε με ανθρώπους που σας δημιουργούν ένταση. Η ουσία είναι να έρθετε σε επαφή με τα μηνύματα και τις ανάγκες του σώματος και να μην αποσπάτε η προσοχή σας από εξωτερικούς παράγοντες. Μην τρώτε όταν είστε θυμωμένοι. Τρώγοντας κάτω, όπως είναι σημαντική φόρτιση, οδηγεί στη συνήθεια να χρησιμοποιείτε το φαγητό ως ηρεμιστικό. Τρώτε φαγητό από ανθρώπους που μαγειρεύουν με αγάπη. Αποφεύγετε κρύα φαγητά και ποτά. Να πίνετε χλιαρό νερό, ώστε να διατηρείτε το πεπτικό σύστημα σε καλή λειτουργία και να εξαγνίζει τις τοξίνες. Τρώτε φρέσκα, μαγειρευτά φαγητά που περιέχουν θρεπτικά συστατικά και λατσώστε τα ομά φαγητά. Μετά από κάθε γεύμα, ξεκουράστε το στομάχι σας για 4 τουλάχιστον ώρες. Μην τρώτε τίποτε μεταξύ των γευμάτων. Η διαδικασία της χώνευσης χρειάζεται τουλάχιστον 3 ώρες και το στομάχι χρειάζεται 1 ώρα για να ξεκουραστεί. Εάν φάτε πριν χωνευτεί το προηγούμενο γεύμα, βλάπτεται σταδιακά η υγεία. Άρα, πρέπει να τρώμε 2 κύρια γεύματα και 2 μικρά. Έστω και μικρή ποσότητα φαγητού, εάν καταναλωθεί, το στομάχι πρέπει να περάσει από τη διαδικασία της χώνευσης. Το επιπλέον βάρος του σώματος προκαλείται από κακές διατροφικές συνήθειες και από τον τρόπο που καταναλώνεται το φαγητό. Ακολουθώντας τα πιο πάνω που έχω αναφέρει, μπορούμε να επιστρέψουμε στο συνειδητό τρόπο κατανάλωσης του φαγητού, οδηγούμενοι από τα εσωτερικά μηνύματα του σώματός μας.